Όχι. Πού είμαστε, Δημοσθένη? Στο τέλος. Να, ψάξει Chris Pratt. Περίμενε. Ποιο παίρνεις τηλέφωνο, Δημοσθένη? I think that's enough, Χριστός. Δημοσθένη. Ντίνα, να μάθουμε πώς πήγε το πάρτι. Υπάρχει πάρτι? Έχουμε πολλά πάρτι. Κανείς δεν με καλεί εμένα στα πάρτι. Όλα με φέρνουν στους καταθλιπτικούς ξυλοπόδαρους. Είναι καταθλιπτική ξυλοπόδαρη. Είναι εντελώς καταθλιπτικοί αυτοί οι δύο ξυλοπόδαροι. Ο ένας είναι τελείως FML και ο άλλος δεν μιλάει καν. Any minute to 5 o'clock, crowd will be coming. Taps will be flowing with beer. The cigarette smoke soon to be rising, and at 5:30 Clancy gets here. She knows all their faces, she's practically raised them, and that's why they're loyal and true. They'll pay their tabs, and that pays a light bill, and she keeps their glass full of brew. And the welders and the drivers and the old 9-to-5ers and the regular Joes of the world are singing, here's to you, Clancy, in your neighborhood tavern. Pour me another, my girl. There's a waitress named Lily, shows up at 7 to make sure the service is great. And there's a black dude named Elmo that cooks in the kitchen, burgers and chicken fried steak. Here around 9 o'clock, the band will start playing and the music will fill up the air. Then they'll take a break every 45 minutes, and the jukebox takes over from there. And the welders and the drivers. Πάω τραγουδίσμα μες στα τάβλη. Θα μου το κάνεις αυτό Τη στολή του και τη σκουφιά τη ψηλή του μ' όλα τα φτερά. Πρόσεχε, θα το λέω εγώ. Μ' όλα τα φτερά. Θα κάνεις εσύ. Μ' όλα τα φτερά. Και μια νύχτα με φεγγάρι. Με φεγγάρι την Όχι, Ελλάδα. την ψηλή θα την κάνεις στο τάλιο. Α, Θέλει να είσαι εντεροφρονισμένη. με φεγγάρι την Ελλάδα πάει να πάρει. Βρε το φουκαρά. Ρε το φουγαρά. Πιο βαθύ. Κοίτα, οι τρεις είναι... Είναι δύο πίσω. Οι δύο είναι ένας. Αυτό μου αρέσει. Δεν θα μπεις μες στη μέση. Όχι, στην άκρη θα κάτσω. Μπείτε εσείς. Ναι, θα μπεις από πίσω μου, οπότε μπείτε εσείς. Χρήστε, βγάλετε φωτογραφία και μπες. Χρήστε, μπες εσύ. Κάτσε στη μέση που είσαι ο μεγαλύτερος. Έλα. Σ' αγαπάμε, έλα κοντά. Έλα παιδί μου μπες μέσα, να τελειώνουμε να φεύγουμε πρώτα. Θα ξημερώσει. Θα βγει το κουκόρι. Δεν είναι. Πες την αλήθεια. Λοιπόν, φτάνει αυτή η ενοχλητική παρέμβαση με δικιά μου. Την τζαντούλα, τζαντούλα. Α, χωράτε στο έτσι πάντως σήμερα. Ναι, μην κάνουμε πολλές πρόβες. Μα δεν χωράω στο έτσι σήμερα. Θα πάει καλά. Γιατί το λες εδώ τώρα. Γιατί ο οδηγός που θα χωρέσει, αγάπες μου. Έλα Κράτα τώρα. με λίγο. Συγγνώμη, κράτα με λίγο. Δεν είναι να βολευτεί εδώ η... Α, πώς να βάλεις την τσάντα μου από κάτω. Βάλει την τσάντα μου από κάτω.